Βενιζέλο λέει. Πώς να λέω. Ο Βενιζέλο λέει πήγε συμφωνία με τον Κεμάλ. Θα είναι λέει ανταλλαγή. Το είπες, τότε είπες, το ανταλλαγή δεν είναι. Μέχρι να φεύγουμε εμείς οι Ρωμαίοι από εδώ και να πάμε στην Ελλάδα και να έρχονται από εκεί οι Τουρκάντα θα σε μέτρα τα μέρη. Μαρτά, το λέει, παραλώθετε, ούλε παραλώθα. Εγώ που σε εκεί πάω. Να φεύγω με απατά. Και γιατί να φεύγω με απατά. Ποιος αντέχει μας. Κατ' το έγραφε, σ' όποιον χαρτί. Ήταν αήκα πράγματα. Φαίνεται σαν χρόνια το έρθαμε όλα γίτανε. Γεια σας έστεν, εγώ και μπορώ να είμαι. Άλλο το τόπο το γεννίου χιλιάδες χρόνια τεμέτερο και το είμαι, σαν χάντια, να σπάνε και εσύ μας πάνε και κά. Α το μέσα δεύτερα παρουσία. Ποια μέσα είναι η συντέλεια του κόσμου. Ή μπορεί να έρθει και η συντέλεια του κόσμου. Είπαμε, αυτοί για το συμφέρον του Γεμάναχων, όχι εμάς. Τα αποθαμέτρα θα πάνε και εσύ να χάνει. Είπαμε, και δεν και μπορούμε να φτάμε. Ναι φίλε, ό,τι και να λέγουμε. Μακάρι να πόναμε και μπορούμε, τι δεν φτάμε. Παναγία μου, το λέτε. Θα φεύγουμε. Πώς θα φεύγουμε. Και ρωτήτσι να θα αφήνουμε αδαντό θα ήταν. Ήμαρτα, ο νους είναι και χωρίς να οίκον πράγμα. Δέχτε μας στο σπίτια μου, να στον τόπονε μου. Κύριε των δυνάμεων. Και μέχρι δεν και μπορούμε να φτάμε. Θα σταυρώνουμε μανάχων τα σέρια και αναμένουμε να παίρνουμε στο ποτάμι. Παπά. Άντρα μας, δεν μόνο κακόν έβλεπες. Βαρύ και σκληρώνει η μοίρα μου πόταγα. Εμείς πώς θα πάμε. Πώς θα φύγουμε το παιδί μου και θα φεύγουμε. Πώς θα αποχωρούμε σε πουλοπό. Η καρδία μου θα σπάει. Σίγα σου, Σοφία, έχεις δίκιο. Και θα ρωτώ που μένα θα φώταγα. Σίγα σου, έχεις δίκιο. Τράνω για να είναι η καρδία μου και φοβούμαι και θα λαλώ ούτε καμία. Ανταλλαγή. Σε όλους φόβους όταν τον λούνε, σένα σε έξερα. Άλλο και μπορώ να στέκω. Πρέπει να φεύγω, μα. Εγώ τώρα είμαι πουλόπο χωρίς εσάς. Πώς θα φεύγουμε και θα κοιτάνε πως είναι για πριν. Μη φεύγεις πουλόπο, εγώ θα πω πάνω για πριν. Πουλόπο. Αχ, τι θέλω να σε. Θέλω να φύγεις. Κάτι από πάνω. Πουλόπο. Πανάγωνη φωτογραφία σε πουλόπο τώρα. Αχ, εγώ τώρα είμαι με τους Θεούς. Αυτό έτος! Άλλο κι θέλεπω το παιδί. Άλλο κι θέλεπω το παλικάρι.